Πάμε τώρα στον κύριο Μανώλη Λέκα για να δούμε τις επόμενες ώρες πώς θα κυλήσουν τα φαινόμενα. Καλησπέρα σας και σας ευχαριστούμε που είστε για ακόμα μια φορά κοντά μας, κύριε Λέκα. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε από την παρούσα κατάσταση και να σας ρωτήσω, επειδή έχουμε όλη την εντύπωση ότι έχουμε μπει σε μια μικρή ανάπαυλα τις τελευταίες ώρες. Καλησπέρα κύριε Σαλαπάτα, καλησπέρα στους τηλεθεατές σας. Αυτή η ανάπαυλα ουσιαστικά είναι και το τέλειωμα της κακοκαιρίας. Ήδη μπαίνουμε σε μια φάση ύφεσης, παρά το γεγονός ότι ενδεχομένως κυρίως για την Ανατολική Κρήτη μπορεί να υπάρξουν ακόμα κάποια περιορισμένα φαινόμενα τοπικού χαρακτήρα σε ορεινές κυρίως ζώνες, τα οποία όμως ουσιαστικά δηλώνουν το τέλος της κακοκαιρίας. Άρα θεωρητικά, και με συγχωρείτε που σας διακόπτω, είναι πιθανή μια έξαρση τις νυχτερινές ώρες ή όχι? Όχι. Ουσιαστικά η δυναμική, γιατί όλα έχουν ένα αίτιο. Το αίτιο αυτό αρχίσει να μειώνει τα χαρακτηριστικά του, άρα λοιπόν και η όποια εκδήλωση, γιατί εντάξει, μπορεί να προκύψει ακόμα κάποια έστω εξασθενημένη μορφή εκδήλωσης φαινομένου, δηλαδή μια ασθενή χιονόπτωση, ένα χιονόνερο, αλλά σε κάθε περίπτωση η καιρική κατάσταση οδεύει προς το τέλος της. Η όποια εκδήλωση φαινομένων μπορεί να συνεχιστεί απόψε τη νύχτα, το πρωί της Τετάρτης, αλλά σε κάθε περίπτωση θα αρχίσει μια βελτίωση του καιρού σταδιακά από τα δυτικά, θα επεκταθεί και ανατολικότερα τουλάχιστον μέχρι τις μεσημβρινές ώρες, αλλά επαναλαμβάνω, η όποια εκδήλωση φαινομένων θα είναι ασθενής και παροδική και βέβαια θα κρατήσει λίγο τα σκύπτρα του καιρού η Ανατολική Κρήτη, κυρίως το οροπέδιο Λασιθίου, όπου και εκεί όμως τα όποια φαινόμενα κάνουν ακόμα την εμφάνισή τους θα είναι ασθενή και θα είναι ουσιαστικά σε φάση εξασθένησης και μέχρι το απόγευμα ο καιρός σε ολόκληρη την Κρήτη θα έχει βελτιωθεί οριστικά πλέον, αλλά με ένα φαινόμενο που θα παραμείνει, γιατί πρέπει να το τονίσουμε και αυτό, το οποίο είναι ιδιαίτερα θα λέγαμε επικίνδυνο, τις χαμηλές θερμοκρασίες λόγω της ψυχρής αερίας μάζας, οι οποίες αυτές μπορεί να προκαλέσουν κάποιο παγετό στο ορεινό οδικό δίκτυο, κυρίως στις πρωινές ώρες, και όχι μόνο ορεινό και ημιορεινό, γιατί έχει αυτή τη στιγμή πρόβλημα και το δίκτυο στις χαμηλότερες ζώνες, όπου αυτό μπορεί να προκαλέσει κάποια επικίνδυνότητα.